Γεια σας. Γεια σας. Ηλέκτρα πώς σε λένε? Εμένα με λένε Σαμ. Εσένα Θανάση? Εμένα με λένε Περιβάιρον. Avery. Avery. Είμαι το δεντρόπεδο. Και εγώ είμαι κολλητή του δεντρόπεδου. Το έργο μας μιλάει για ένα αγόρι που θέλει να προστατέψει το δέντρο της αυλής του, από τον πατέρα του, ο οποίος θέλει να το κόψει για να φτιάξει ένα γκαράζ στην πίσω αυλή για να βάζει το αυτοκίνητό του. Γεια σας! Είμαστε οι Άνταμσονς. Από εδώ η κόρη μας. Τζανίν, συστήσου, πες το όνομά σου στον κόσμο. Αφού μόλις το είπες, μπαμπά. Συγγνώμη. Και από εδώ ο γιος μας. Ο Περιβάιρον, man. Ο Avery. Το δεντρόπεδο. Και από εδώ η Σαμ, η κολλητή του Avery. Γεια. Ο Avery ήθελε να σας προσκαλέσει σε μια παράσταση. Άσε να τα πει μόνος του. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, Θέλω να σας καλέσω. σε μια παράσταση. Δεν είναι απλά μια παράσταση, μπαμπά. Συγγνώμη. Σε μια παράσταση. Διαμαρτυρία. Σε μια παράσταση διαμαρτυρία για το περιβάλλον, την κλιματική αλλαγή, τους πάγους που λιώνουν, τον Υπερκαταναλωτισμό. Ναι, την κατασπατάληση της ενέργειας, την ανακύκλωση. Ζώα. Υποεξαφάνιση, τη φύση, τα ποτάμια. Σύμπαν. Κρίς, έλα και εσύ αγόρι μου, έλα, μην τρέπεσαι, πες ένα για στην κάμερα. Τα δέντρα. Τα δέντρα είναι οι rockstars του περιβάλλοντος. Όντως. Δεν παίζει τώρα γιατί δεν έχει το power. Δεντρόπεδο στο θέατρο Τζενικαρέζη. Τζανίν, ξαναπες το παιδί μου, λίγο πιο ήρεμα. Το δεντρόπεδο. Στο θέατρο Τζενικαρέζη. Κάπως εκεί. Cool. Το έργο είναι για όλα τα παιδιά, για όλους τους ανθρώπους βασικά, δεν έχει ηλικίες, μιλάει σε όλους, έχει πολύ χιούμορ, πολύ τραγούδι Έχει και συγκίνηση. και έχει και χαρά, Ναι. χορό, όσο μπορούμε. Με αφορμή αυτό το έργο μιλάμε για το περιβάλλον, για την προστασία του περιβάλλοντος, Για τον υπερκαταναλωτισμό. για την κατασπατάληση της ενέργειας και των φυσικών πόρων και για πιο ανθρώπινα πράγματα όπως για τη φιλία, την αξία της φιλίας. Ναι, δοκιμάζονται οι σχέσεις της φιλίας της δικιάς μας, ας πούμε, που είμαστε κολλητοί και εγώ βοηθάω τον Avery να σώσει το δέντρο από τον πατέρα του που θέλει να κάνει το πάρκινγκ κτλ. Αλλά και οι σχέσεις ανάμεσα στην οικογένεια, το πόσο οι γονείς ακούνε τα παιδιά και τα καταλαβαίνουν, πόσο σοβαρά παίρνουν τον αγώνα που κάνει ο Avery να μην κόψουν το δέντρο. Το πόσο μέσα στο σύγχρονο ρυθμό ζωής υπάρχει ο χρόνος που περνάει η οικογένεια μεταξύ της, τα μέλη της οικογένειας μεταξύ του δηλαδή, και το πώς αυτές οι σχέσεις αναπτύσσονται μέσα σε αυτόν τον ρυθμό ζωής. Και γενικά έχει πράγματα που απασχολούν, όπως είπε και η Ηλέκτρα, όλες τις ηλικίες και είναι νομίζω ότι αγγίζει θέματα που μας απασχολούν όλους μέσα στην καθημερινότητά μας. Είναι ένα έργο της Καναδέζας συγγραφέως Μισελ Ρίμμπλ. Σε σκηνοθεσία Τζένι Κόλια, Μιχάλης Χιώνας. Κάθε Κυριακή στις 12 από 22 Οκτωβρίου. Στο θέατρο Τζένικαρέζη. Το δεντρόπεδο!